αξιολάτρευτες τούρτες της Ζαχαρούλας επανήλθαν στην εκπομπή μας. Λοιπόν, να πούμε για όσους ψάχνουν τις τούρτες αυτές, το βιβλίο για το πώς μπορούν να κάνουν αυτό τον πολύ ωραίο στολισμό, όχι αυτόν, πάρα πολλούς διαφορετικούς στολισμούς. Επειδή δεν υπάρχει στα βιβλιοπωλεία ακόμα, το ψάχνει, γιατί και εκείνη θέλει να υπάρχει. Μέχρι να το βρει όμως, μπορείτε να τη βρείτε από το ίντερνετ, εδώ σας έχω. Εδώ στέλνετε το email σας ή παίρνετε αυτό το τηλέφωνο. Ναι, αλλά αν μπαίνεις εσύ μπροστά δεν βλέπουνε τι να στείλουνε όμως, καλή μου. Εσένα σε είδανε πριν. Η Ζαχαρούλα που την είδατε, αυτό είναι το email. Και εκεί βρίσκεται λοιπόν το πώς θα σας έρθει η αξιολάτρευτη τούρτα παύλα βιβλίο στο σπίτι σας. Έλα Ζαχαρούλα, δείξε. Λοιπόν, σήμερα έχω φέρει να δείξουμε έτσι στα γρήγορα στον κόσμο πώς να φτιάξουν ένα μικρό καστράκι πάρα πολύ εύκολο. Αυτό εδώ που βλέπουμε είναι διπλή τούρτα, η οποία γίνεται σε αυτό το μικρό ταψί, αν μπορεί να το δει ο κόσμος, και το φτιάχνουμε ένα μικρό τουρτάκι 2 φορές, το βάζουμε μετά το ένα πάνω στο άλλο, και για να πάρει αυτό το ύψος ότι είναι καστράκι. Για αυτούς τους μικρούς πυργίσκους που είναι εδώ είναι πάρα πολύ εύκολοι, θα πάρουν πάστα ζάχαρης άσπρη, θα τους φτιάξουν από την προηγούμενη μέρα για να στεγνώσει η πάστα μας σε μικρά ψηλά λινδράκια. Μάλιστα. Και θα τα αφήσουν να στεγνώσουν και για τον πυργίσκο. Πώς θα κάνουμε αυτό, το μητερό. Για το μητερό μπορούν να χρησιμοποιήσουν ό,τι χρώμα θέλουν. Αυτά είναι ωραίο με το ροζάκι. Ναι, γιατί είναι για κοριτσάκια. Παίρνουν πάστα ζάχαρης, θα τη ζυμώνουν όπως πάντα. Δείξτε λίγο τα δαχτυλάκια της τι κάνει εδώ πέρα, ευχαριστώ. Το ζυμώνουμε να μαλακώσει, φτιάχνουμε ένα μικρό μπαλάκι στα χέρια πάντα. Και μετά το μετατρέπουμε σε μικρό κόνο. Στα χέρια. Για να δω πώς το μετατρέπεις είναι το θέμα. Αυτό πολύ απλό. Το πιέζεις προς τα κάτω για να γίνει πιο μυθερό. Πιέζεις την κάθε του πλευρά και αφήνεις το πάνω φουσκωτό. Και μετά το πιέζεις στην επιφάνεια. Δεν θα το σκεφτόμουν, παρότι μου αρέσει να παίζω. Και έχει γίνει αυτό. Μπορούμε να το φτιάξουμε όσο μεγάλο θέλουμε, ανάλογα με τον πυργίσκο που έχουμε ήδη φτιάξει. Τον κάπου τώρα να τον δούμε. Και για να το κολλήσουμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ή σιρόπι που είναι νερό με ζάχαρη, λιωμένο μαζί βρασμένο για να λιώσει, και απλά θα το τοποθετήσουμε πάνω όταν είναι φρέσκο αυτό και θα μείνει εκεί. Για να φτιάξουμε αυτό. Για να φτιάξουμε... Τι πήγαινες να κάνεις τώρα με το κίτρινο? Λοιπόν, θα ήθελα να δείξουμε στον κόσμο πώς να φτιάξουμε αυτήν τη μικρή πριγκίπισσα. Είναι πάρα πολύ εύκολη. Έχουμε πάρει πάλι την πάστα μας από ροζ για το φόρεμα. Έχω φτιάξει τον μπαλάκι. Έχω κάνει τον κόνο, αλλά απλά εδώ που θα είναι η μεσούλα, ναι, το άφησα εδώ για τη μεσούλα της. Έχω πάρει κάτι αιχμηρό και τράβηξα ορισμένες γραμμούλες γύρω-γύρω για να φαίνεται ότι είναι το ύφασμα, ας πούμε. Ότι κάνει το ύφασμα, η ροή του υφάσματος. Και για το επάνω μέρος που είναι το μπουστάκι, πάλι άρχισα από κύλινδρο, μπαλάκι, το μετέτρεψα σιγά-σιγά σε κόνο. Δεν το έχει κάνει μίτσερο όμως, το άφησα εδώ. Και μετά πίεσα το χέρι μου εδώ. Ποιος το έδειξε εσένα? Για να είχα πάει, όπως είπα την περασμένη φορά, στο εξωτερικό να κάνω εξειδίκευση. Και πίεσα εδώ για τον μπουστάκι της. Θα το ενώσω με μια μικρή οδοντογλυφίδα για να το κρατήσει να μην πέσει από το σώμα. Και θα το περάσω από πάνω. Και βλέπεις, στέκεται. Για το λαιμό θα κάνω το ίδιο πράγμα. Παίρνω πάστα από ζάχαρη σε χρώμα δέρματος. Έχω κάνει μικρό μπαλάκι. Αυτό θα το δείξω αν θέλεις λίγο. Κάνω μικρό μπαλάκι για το λαιμό της. Αρχίζουμε, μαλακώνουμε πάντα τη. Έχει πολλή δουλειά αυτό που κάνεις. Είναι πολύ χαλαρωτικό όμως. Μικρό μπαλάκι, το παίρνω από πάνω με τον ίδιο τρόπο, φτιάχνω τον κόνο, το πιέζω κάτω. Πάλι. Και απλά το έχω κατεβάσει λίγο εδώ, πιέσει εδώ, για να γεμίσει τον μπούστο, βλέπεις. Και μετά θα το κολλήσουμε επάνω και θα τραβήσουμε τον λαιμό να γίνει εδώ. Έλα ρε εσύ, μπράβο. Και το κολλάμε πάλι με σιρόπι για να μείνει εδώ ο λαιμός. Και για κεφάλι πολύ απλό, με το χρώμα το ίδιο, φτιάχνουμε ένα στρογγυλό μπαλάκι. Περνάμε πάλι οδοντογλυφίδα στο λαιμό. Αν ο λαιμός της είναι πολύ ψηλός θα τον κόψουμε λίγο. Περνάμε την οδοντογλυφίδα μέσα στο λαιμό, μπαίνει κάτω στην πάστα και βάζουμε λίγο σιροπάκι επίσης και κρατάει το κεφαλάκι επάνω. Είναι πάρα πολύ απλό. Το φτιάχνω τώρα πολύ στα γρήγορα. Γι' αυτό και δεν μας βγαίνει και έτσι, όπως βλέπετε το λόγιο, δεν έχει σημασία. Για τα μαλλιά έχω ανοίξει φύλλο από πάστα ξανθιά, τι θέλω την κοπελιά. Το άνοιξα λεπτό με το μικρό τον πλάστη, πολύ λεπτό. Και θα κόψω αναλόγως με τον κόψιν πίτσας πόσο μακριά θέλω τα μαλλιά της. Ό,τι θέλω εγώ κάνω. Όπως θέλει ο καθένας μπορεί να το φτιάξει. Πώς θα το κάνω μαλλιά, εσύ ωραία το κόψεις.
Κοίτα, μπορεί να φτιάξω κάτι τέτοιο. Ναι, για βάλω να δούμε. Θα βάλω επάνω σιρόπι πάλι για να κολλήσει στο κεφάλι και θα τη το χωρέσω από πάνω. Πρώτα, για να καλύψω το περισσότερο της κεφαλής. Μπορεί πίσω τα μαλλιά να τα γυρίσω, να τους δώσω πάλι κίνηση. Και μετά για τα μπροστά παίρνω από το ίδιο. Δείτε. Παίρνω από το ίδιο μικρές λωριδούλες που τελειώνουν σε μιτσούλα και τα βάζω μπροστά να τις φτιάξω μπροστά το κεφαλάκι για να συγκυριστούν τα μαλάκια της. Μπορεί να τις τα βάλω μακριά, μπορεί να τις τα γυρίσω προς τα πίσω, έτσι για να συγκυρίσω απλά το μέτωπο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Τι ωραίο που το κάνεις. Σιγά σιγά, από εδώ, ναι. Μπράβο, βρεσί, τι ωραίο που είναι. Είναι τι πλάκα που έχει. Πάρα πολύ απλό και στα παιδιά αρέσει πάρα πολύ. Οι μητέρες, όταν στο σπίτι είναι ατάχτα τα παιδιά και θέλουν να τα απασχολήσουν κάπως, μπορεί να τους δώσουν αυτή την πάστα ζάχαρης γιατί τρώγεται. Είναι ζάχαρη, θα τους δώσει περισσότερη ενέργεια φυσικά. Να έχουν κλείνει τα χέρια τους, μην τα φτιάξουν και τα φάνε με χέρια που παίζουν στον κήπο και στους δρόμους. Αλλά δεν είναι τόσο επικίνδυνο όσο η πλαστελίνη που φοβόμαστε πολλές φορές τα παιδιά μην τη φάνε. Που υπάρχουν ουσίες οι οποίες είναι βλαβερές. Πολύ ωραία. Ας πούμε ότι έχουμε φτιάξει και το κεφαλάκι. Πρόσωπο βάζεις για να δω μάτια τέτοια, για να δω τι έχεις κάνει εδώ. Έχω φτιάξει τα ματάκια της. Πολύ απλά. Και χυλάκια, τι έχεις βάψει. Λοιπόν, ναι, έχω φέρει χρώματα που χρησιμοποιούμε. Αυτά είναι το πόμα φυσικά. Είναι χρώματα ζαχαροπλαστικής, καφέ και ροζ. Παίρνουμε πινελάκια νούμερο 0. Πολύ ψηλό. Λοιπόν. Ναι, πολύ λεπτό πινελάκι. Μπορούμε πρώτα, αν θέλουμε, να βάλουμε άσπρο από την πάστα ζάχαρης. Αν δεν μας παίρνει ο χρόνος, απλά θα πάρουμε με το πινελάκι μας το καφέ, το χρώμα και σιγά σιγά θα βάψουμε το προσωπάκι. Δεν ξέρω αν μας παίρνει. Πώς δεν μας φαίνεται. Μπορούμε σιγά σιγά να βάλουμε, αν δεν είμαστε πολύ καλοί στη ζωγραφική, θα βάλουμε 2 μικρά στρογγυλά. Θα φτιάξουμε τα φρυδάκια προσεκτικά. Έτσι. Είναι το πιο απλό που μπορούν να κάνουν στο σπίτι οι κοκκυρές χωρίς να δυσκολευτούν ιδιαίτερα. Βάλουμε και στο ώμο, θέλω χρώμα. Και για τα χυλάκια πλένουμε το πινέλο μας. Εμείς δεν έχουμε εδώ, θα το σκουπίσουμε προσεκτικά. Και για χυλάκια θα πάρουμε από το ροζ ή ό,τι άλλο χρώμα έχουν στο σπίτι, πολύ λίγο, και θα τις δώσουν, θα φτιάξουν τα χυλάκια αρχίζοντας με ένα μικρό χαμόγελο. Έτσι. Και μετά θα το γεμίσουν προσεκτικά για να μην τους φύγει. Θα του δώσουν έτσι την καμπύλη των χιλιών επάνω. Ας πούμε τώρα το φτιάχνω πάρα πολύ βιαστικά γιατί έχουμε λίγο χρόνο. Και θα το γεμίσουμε. Αναλόγως πόσο μεγάλο είναι το πρόσωπο, θα γεμίσουμε τα χείλη της κοπεγιάς. Πολύ ωραία. Δεν μου λες, Ζαχαρούλα μου, ναι, αυτά τα βιβλία που έχεις φέρει εδώ είναι για τις τηλεθεάτριες. Να τα δώσουμε, τα έχω φέρει στον κόσμο για να τα... Έχω φέρει 4. Ωραία, ό,τι μπορείς να τα δώσεις σήμερα, μπορείς να τα δώσεις άλλη μέρα. Θα τα δώσω σήμερα, αλλά όχι σήμερα. Σήμερα θα σας πω ότι μπορείτε να μας στείλετε email στο ΚΜΕ2 και εγώ αύριο θα κάνω την κλήρωση και θα σας δώσω αυτά τα 4 βιβλία. Λοιπόν, πραγματικά οι γυναίκες που θέλουν να ασχοληθούν με αυτό, επειδή έχω μόνο 4, πραγματικά αυτές να μας στείλουν email στο ΚΜΕ2 για τις αξιολάτρευτες τούρτες της Ζαχαρούλας μας, τις αξιολάτρευτες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Πολλά φιλιά σε όλο τον κόσμο της Κύπρου, σε όλο τον κόσμο. Χαρήκατε πολύ για τον Λούκα. Πάρα πολύ. Ναι. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Βέβαια, γι' αυτό σε ρωτάω. Γι' αυτό σε ρωτάω. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ, Ελένη μου, και εγώ. Να είσαι καλά, Ζαχαρούλα μου.